τι θα συμβεί σε περίπτωση αποτυχίας. Πιστεύουν ακράδαντα πως ανήκουν σε αυτή την κατηγορία και πως θα παραμείνουν εδώ. Πολύ εντυπωσιακό το γήπεδο αυτό. Αν το επισκεφθείς, σίγουρα σου μένει αξέχαστο. Όπως ίσως να προσέξατε, το μάτς ξεκίνησε. Η ομάδα τους δεν έχει περιθώριο παραπατήματος. Υπέροχη προσπάθεια. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Κενάει κεφαλιά. Τη στέλνει εκτός. Πολύ άσχημη επιλογή. Κάνει τη μακρινή παλιά. Πάσαμε αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Σέντρα προς τον άξονα. Η μπάλα καταλήγει στα χέρια του τερματοφύλακα. Ο κίνδυνος για την εστία του πέρασε. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ξεκινάει η κόντρα. Ευκαιρία για γκολ. Προς τα πίσω η μπάλα, θα δοκιμάσουν να χτίσουν την επίθεση από το 0. Τσάβες. Τελικά, ο αντίπαλος θα κερδίσει σε αυτή τη μονομαχία. Τα πάνε καλά με την κατοχή της μπάλας, αλλά δείχνουν να έχουν στερέψει από ιδέες, ώστε να επιχειρήσουν κάποια διείσδυση. Καιροφυλακτή για να εκδηλώσει αντεπίθεση. Πας. Τέδες. Ο επόπτης υποδεικνύει πως ήταν σε θέση offside. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Μεγάλη προσπάθεια. Να μια καλή περίπτωση για σέντρα. Διώχνει απευθείας τη σέντρα. Προσπαθεί να παρακάμψει το κέντρο. Τέβες. Το αποτέλεσμα είναι στο 0-0 ακόμα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Την κόβει. Αν έμπαινε αυτό το σουτ, θα ήταν ένα γκολ όνειρο. Ωραίο το γυριστό του. Έβαλε πολύ ωραία το κορμί του. Αλλά βέβαια σε αυτές τις περιπτώσεις δεν έχεις ποτέ τον απόλυτο έλεγχο. Με αυτές τις κοφτές πάσες προσπαθούν να χτίσουν το παιχνίδι τους. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Αυτός ο παίχτης είναι μεγάλη ψυχή. Δεν διστάζει να τα βάλει με όποιον βρει μπροστά του. Πας. Επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Την έστειλε προς τα έξω.
αλλά δεν βρήκε συμπέκτη. Τη στέλνει μακριά. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Τζιοβάνι παίρνει ωραία πάσα από τον συμπαίκτη του. Nice έντρα. Με τόσους παίκτες μέσα στην περιοχή, είναι πραγματικά κρίμα που έχασαν μια τέτοια ευκαιρία. Χάνουν την μπάλα. Ήταν πολύ δυνατή η παλιά. Γιοβάνι. Καταφέρνουν και αναχαιτίζουν την επίθεση. Δοκιμάζει τη βαθιά παλιά. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Και βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Πετάει την μπάλα προς τα μέσα. Την έκοψε. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Άλλη μία. Και ακούγεται το σφύριγμα. Η Παρή τα πήγε πολύ καλά. Θα πρέπει να είναι όλοι ευχαριστημένοι παρά το σκορ. Αν δείξουν την ίδια επιμονή και προσήλωση στο πλάνο τους, θα ανταμυφθούν. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Πάει για τον γκολ. Είναι εντελώς άστοχο αυτό. Βρέθηκε σε πολύ πλεονεκτική θέση και όλοι εδώ περιμέναν ότι θα σκοράρει. Αλλά δεν τα κατάφερε τελικά. Στέλνει την μπάλα μπροστά. Θα τη στείλει στα μετόπισθεν για να ξεκινήσει μια νέα επίθεση. Εδώ βλέπουμε πως κάτι δεν πάει καλά στο δημιουργικό τους κομμάτι. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Πάση. Κάνει δυναμικό κατέβασμα από τα αριστερά. Όπως μπορώ να διακρίνω, εκεί κοντά, στην πλάγια γραμμή, μια αλλαγή είναι στη σκαριά. Έξυπνη η κίνηση αυτή η αλλαγή. Καθώς ο παίκτης φημίζεται και για την ταχύτητά του και για τις κέρυες επεμβάσεις του. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Βρισκόμαστε για τα καλά στο δεύτερο ημίχρονο και το μάτς είναι ακόμα χωρίς θέρματα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Λοτσάει με δύναμη την μπάλα. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Και να η αντεπίθεση. Θα μπορέσουν να προηγηθούν άραγε. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Ορτίζ. Ωραίο το τρέξιμό του από την αριστερή πλευρά. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Βγάζει τη σέντρα. Σωστά απομακρύνει. Τώρα θα πρέπει κάποιος να βάλει την μπάλα κάτω. Μέχρι στιγμής καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει καταφέρει να βάλει τη σφραγίδα της στο μάτς. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες, τουλάχιστον προσωρινά. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Πέσιτς. Ωραία η ενέργειά του από τα αριστερά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι από αυτό. Καταλήγει σε πλάγιο. Ήρθε η ώρα για αλλαγές και από τις δύο πλευρές.
από ό,τι φαίνεται δεν έμεινε ικανοποιημένος από την πρώτη αλλαγή. Και γι' αυτό έκανε άλλη μία διορθωτική κίνηση. Γκοντίν, Γκοντίν. Προσπαθεί. Εξαπολύει ένα σου. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Ελκαουτάρι. Δίνει μία μακρινή παλιά μπροστά. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος εδώ, αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση και να διώξει. Ορτίς θα κάνει τη μακρινή παλιά. Γκαμέιρο! Πήγε να τα κάνει όλα μόνος του, αλλά στο τέλος τον πρόδωσαν οι δυνάμεις του. Λίγο έλειψε να το πληρώσουν ακριβά εδώ. Αν δεν προσέξεις, ένας και μόνο παίκτης μπορεί να σε καταστρέψει. Βλέπουμε πως και οι δύο ομάδες ετοιμάζουν αλλαγές για να φρεσκάρουν τη σύνθεση. Έρχεται το σούτ. Παρατρίχα να το βάλει. Αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν το πολύ σκέφτεται για να σουτάρει και πιστεύω πολύ καλά κάνει όταν έχει και το χώρο και το χρόνο για να το επιχειρήσει. Κινείται με ταχύτητα στην αριστερή πτέρυγα. Πλέον πρέπει να προσέχουν και οι δύο τις αντεπιθέσεις. Ψυχραιμία, κατοχή της μπάλας και αξιοποίηση των ευκαιριών είναι το σύνθημα και για τις δύο πλευρές. Κάνει ένα γέμισμα μπροστά. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Ελκαουτάρι. Δύσκολη η φάση για την αντιπαλία μου. Δεν ξέρω τώρα αν κάνω λάθος, αλλά ίσως ακόμα να προλαβαίνουν να κάνουν κάτι. Για να δούμε. Δοκιμάζει την παλιά προς τα έξω. Γκαμέιρο. Τον βρήκε ωραία ο συμπαίκτης του. Γκαμέιρο! Εδώ έβγαλε από το καπέλο του μια πολύ ωραία επινόηση. Προσπάθησε να κάνει κάτι εντυπωσιακό, αλλά τελικά δεν του βγήκε. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Διώχνει όπως όπως την πάει. Και γίνεται ξανά δικιά του. Με το χρόνο να περνά, πρέπει να αρχίσουν να πιέζουν μπροστά. Τελευταία πολιορκία εδώ. Το σούτ. Αυτή ήταν και η τελευταία φάση στο παιχνίδι, καθώς ο διαιτητής σφύριξε τη λήξη.